Μια φορά και καλοπρικισμένη, το όνομα της Καστοριά αρχόντης αντιμένη. Η κατοική της πλούσιη με λιγοστή κουλτούρα, το μόνο που ενδιέφερε ήταν η σταματούρα. Ανέπνεαν ολήμεροι στην τρίχα και τη σκόνη, το βράδυ όταν έφευγαν αφόρητοι πόνοι. Τσάμπα ερχόταν ο χορδάς από τη Γερμανία, αυτοί τον κάνανε παλτά που στέλναν στη Ρωσία. Όλα πηγαίνανε καλά, το πράμα περπατούσε. Τι θα γινόταν αύριο κανένας δεν ρωτούσε. Φεύγαν το βράδυ απ' τη δουλειά όλοι μαζί μπουλούκι, πλώρη για φαστ πουντάτικο να φάνε το σουτσούκι. Στα καρναβάλια χόρεμα για να τους δούνε όλοι, με σλαβοσκοπιανούς ρυθμούς γυρίζανε στην πόλη με φάτσα χαζοβιόλι. Ψηφίζανε τους βουλευτές που κάνανε ρουσφέτια, μαζί τους πίνανε ρακί να φύγουνε τα ντέρτια. Εξέλεξαν και δήμαρχους που το έπαιζαν σωτήρες, στο τέλος όμως δυστυχώς δεν βγαίνανε φωστήρες. Φόρο κανείς δεν πλήρωνε γιατί ήταν γουναράδες, οι τσέπες όμως φουσκωτές γεμάτες με παράδες. Πηγαίναν στα σκυλάδικα με ύφος τραπεζίτη, στη Ρόδο και στα Πίτολα, στην Κύπρο και στην Κρήτη. Όσο υπήρχαν τα λιρά η πόλη ευημερούσε, σφουροχορεύαν στο τσαρσί, ο κόσμος το γλεντούσε. Στα ραγκουτσάρια βγαίνανε όλοι μαζί μπουλούκια, παίρναν λεφτά κι απ' τον παππού αδειάζαν τα σεντούκια. Βροχή τα μονοδόλαρα σε γύφτους και κλαρίνα, και οι μονάχικες ψυχές με μια μαλαματήλα δίπλα στην μπαλαρίνα. Σιγά σιγά εμφανίστηκαν τα σύννεφα στην πόλη, Κινέζοι ανταγωνιστές μπήκαν στο περιβόλι. Η Ουκρανία έφυγε, μαζί της και η Ρωσία, οι γουναράδες μπήκανε όλοι στην ανεργία. Τη Μέρσεντες την είχανε μόνο για να τη δείχνουν, γιατί μ' αυτήν απίστευον τις γκόμενες θα ρίχνουν. Η Πόρση εκεία έγινε κι η Μέρσεντες πατίνει, κανένας πια δεν ήξερε στο μέλλον τι θα γίνει. Η νεολαία έφευγε για Ευρώπη και Αγγλία, αυτή αραλίκη στα καφέ στην νότια παραλία. Κι όσο συμβαίνουν όλα
μας καίει, φρέντο να έχουμε εμείς και ο φραπές να ρέει και άστον αυτό να κλαίει. Τώρα τα γουναράδικα έγιναν καφενεία, η οικονομία του καφέ μεγάλη ανεργία. Τα μην πια δεν εκτρέφονται στην καθαρή Δανία, βρίσκονται τώρα όλα εδώ σε φάρμες και εκτροφία. Ο τόπος όλος γέμισε και με βυρσοδεξία, με τριχλώρο εθυλένιο τους φέραν την ανία. Ανίκανοι πολιτικοί που ζουν σε παραζάλι, αντί να δουν τα χάλια τους, τους λένε πως φταίνε οι άλλοι. Τα σπίτια δεν νοικιάζονται, χάθηκαν τα ενίκια. Τα κτίρια γκρεμίζονται, γεμίσανε ποντίκια. Η πόλη πια ερήμωσε, φύγε η νεολαία. Οι δρόμοι όλοι άδειασαν και πέσε η αυλαία. Στην πόλη μόνο μείνανε νοσταλγικοί παππούδες, σιγά σιγά θα μάθουνε να ζουνε με αρκούδες και με τις